Καλημέρα για άλλη μια Παρασκευή 11 Οκτωβρίου στο Web Radio του Antenna Media Lab. Καλημέρα Άρη, καλημέρα Τόνια. Ένας λιγότερη σήμερα. Ναι, αυτό θα σχολιάζα και εγώ. Είμαστε, ναι. Δυστυχώς ο Μάνος δεν κατάφερε να είναι μαζί μας. Οι πρώτες φθινοπορεινές απώλειες, έτσι, αρρώστιες που ξεκινάνε τώρα. Ξεκίνησαν γρήγορα, το ευχόμαστε περαστικά και να είναι πάλι μαζί μας. Πώς ήταν η εβδομάδα? Η εβδομάδα ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα. Χθες υπήρχε και μια πολύ μεγάλη νίκη για την εθνική ομάδα των αντρών στο ποδόσφαιρο στην Αγγλία. Πρέπει να είναι η πρώτη νίκη μέσα στο Wembley της Εθνικής Ελλάδος. Ένα μάτς που για πολλούς δεν έπρεπε να γίνει, όμως ο Βαγγέλης Παυλίδης με 2 γκολ έδειξε πραγματικά πρωταγωνιστικό ρόλο και τα αφιέρωσε και τα 2 στον πρώην συμπαίκτη του στην εθνική George Baldock. Μια ιστορική νίκη με δηλώσεις μετά τον αγώνα και από τον ίδιο τον Παυλίδη που δείχνουν το χαρακτήρα του, αφού αντί να αναλάβει τον πρωταγωνιστικό ρόλο της βραδιάς, είπε πως σήμερα δεν υπάρχει λόγος να μιλήσουμε για ποδόσφαιρο. Σήμερα τιμάμε το μνήμη του συμπαίκτη. Νομίζω ότι είναι από τις φορές που ο αθλητισμός διδάσκει πολιτισμό, από τις λίγες φορές μετά από αυτά που έχουμε δει με βία, με αθλητική βία στα γήπεδα. Πιστεύω ότι ήταν πολιτισμός με επικεφαλαίο αυτό που έκαναν οι παίκτες και οι 12 που ήταν υπέροχοι, που είδα μια πολύ ωραία ανάρτηση. Οι παίκτες λοιπόν της εθνικής ομάδας πιστεύω ότι δίδαξαν πολιτισμό. Ήταν ένα έτσι πολύ φορτισμένο κλίμα και φάνηκε πραγματικά έτσι ότι το ζήσανε όλοι και φάνηκαν και από τους ανθρώπους που κάναν την αναμετάδοση. Υπήρχε πολύ συγκίνηση χθες. Για την αναμετάδοση, να σου είμαι ειλικρινής, δεν το παρακολούθησα. Πιστεύω ότι εσύ που το είδες μας λες μια αντικειμενική άποψη. Ναι. Σήμερα θα γίνει και η sold out πλέον συναυλία για τα Τέμπη για τους 57 δικοχαμένους στις 7 η ώρα στο Καλιμάρμαρο. Επομένως, γύρω στις 5, όποιος βγήκε κοντά στο Καλιμάρμαρο, θα υπάρχει πολλή κίνηση, καλύτερα να το αποφύγει. Γιατί τώρα μιλάμε νομίζω για 38.000 θέσεις, για ένα ακραίο νούμερο. Για όσους δεν μπόρεσαν να παρακολουθήσουν, να προλάβουν έτσι ένα εισιτήριο, θα γίνει live streaming, το οποίο θα είναι χωρίς καμία χρέωση. Θα γίνει από την estage.gr και 64 δήμοι αποφάσισαν να βάλουν και γιγαντοοθόνες σε κάποιες πλατείες, έτσι ώστε να μπορεί να το παρακολουθήσει ο κόσμος και να δημιουργήσουν έτσι την ατμόσφαιρα μιας συναυλίας. Μια κίνηση που στήριξαν ιδιαίτερα και οι μουσικοί, οι καλλιτέχνες που θα συμμετέχουν, που ήταν ο Φίβος Δελιβοριάς, Κοινή Θνητή, ο Μάλαμας, ο Θανάσης Παπακοσταντίνου και η Τάνια Τσανακλείδου. Και ο Σοκράτης Μάλαμας ήταν και πρωτεργάτης αυτής της σκέψης, της ιδέας του να μεταδοθεί δηλαδή σε live streaming, και είπε ότι αυτό πρέπει να το δούνε όλοι οι Έλληνες και όχι μόνο αυτοί που έκλεισαν τη συναυλία. Βέβαια, Βασίλη, τώρα άμα κάποιος δεν του αρέσουν οι συναυλίες, έχουμε και show, αφού σήμερα θα συνεδριάσει και η πολιτική γραμματεία του ΣΥΡΙΖΑ. Στα πολιτικά... Και λέω δεν θα το πει, λέω. Και άργησε ρε παιδί μου, λέω. Μα άργησε να το πει. Ας κάνουμε ένα διαλυματάκι και σε επανέλθουμε. Ναι, να μην μπούμε στα βαθιά. Maybe I find on the way.
Καλημέρα ξανά. Λοιπόν, έγινε κάτι ιδιαίτερα ενδιαφέρον στην Ελλάδα για τα ελληνικά δεδομένα. Απορρίφθηκε από το δικαστήριο η αγωγή του Γρηγόρη Δημητριάδη κατά των δημοσιογράφων, εφημερίδας συντακτών και πολλών άλλων για την υπόθεση Predator, σε μια σπάνια νίκη ελευθερίας του τύπου στη χώρα μας. Αλλά ναι, το δικαστήριο στάθηκε δίπλα στους δημοσιογράφους αυτή τη φορά. Και ως όφιλε νομίζω να κάνει. Είχαμε και την πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη του Νίκου Χατζηνικολάου με τον πρώην πρόεδρο, μάλλον. Πρώην για σένα, νυν για αυτόν. Ναι, ο ίδιος είπε ότι είναι και de facto και de jure, δηλαδή και σύμφωνα με τα γεγονότα και σύμφωνα με τον νόμο, πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ. Είπε πως δεν θα πάρει πίσω το εξώδικο και ότι θα παραμείνει στο κόμμα ανεξαρτήτως άμα θα ξαναβγεί πρόεδρος ή άμα θα παραμείνει πρώην. Τώρα, δεν ξέρω, εμείς νομίζω, ιδιαίτερα για έναν πρόεδρο ο οποίος έχει καθαρίσει το γραφείο του, συνηθίζουμε να λέμε ότι είναι πρώην πρόεδρος. Μπορεί και να μην ισχύει. Κοίτα να δεις, πολλοί εξέφρασαν διαφορετικές απόψεις, δηλαδή ότι ένας πρώην πρόεδρος και ένας νυν υποψήφιος πρόεδρος του κόμματος δεν μπορεί να στέλνει εξώδικο στο ίδιο του το κόμμα. Άκουσα, ας πούμε, τον κύριο Ζαχαριάδη να λέει ότι είναι ανεπίτρεπτο αυτό το πράγμα. Ένας άνθρωπος που θέλει να διεκδικήσει την ηγεσία ενός κόμματος να στέλνει εξώδικο στο ίδιο το κόμμα το οποίο θέλει να διεκδικήσει. Είναι τρελό αυτό το πράγμα, έτσι. Τουλάχιστον εγώ δεν το έχω ξαναδεί στην Ελλάδα. Ίσως στην Αμερική, από όπου έρχεται ο κ. Κασελάκης, να συμβαίνει συχνά, αλλά στην Ελλάδα πιστεύω ότι είναι κάτι πρωτόγνωρο αυτό. Ο ίδιος βέβαια είπε πως, παρόλο που δεν θα πάρει πίσω το εξώδικο, ότι είναι ευχαριστημένος με την αντίδραση του κόμματος, πως μετά από λίγο εξέδωσε όλα τα αποθενέσχες όλων των πολιτικών αρχηγών. Εντάξει. Δεν ξέρω πώς μπορεί να σχολιαστεί αυτό περαιτέρω. Κοίτα, θα είναι κοντός ψαλμός αλληλούια. Θα σχολιαστεί από τους ανθρώπους, από τους ψηφοφόρους του κόμματος σε λίγο καιρό. Σήμερα, 8 Νοεμβρίου. Ακριβώς. Και μετά στις εκλογές. Έτσι. Λοιπόν, τώρα Άρη θα σε μεταφέρω στην Ήπειρο που συνέβησαν διάφορα ευτράπελα, θα μου επιτρέψεις να πω αυτή την έκφραση, με τον Περιφερειάρχη Ηπείρου, τον κύριο Αλέξανδρο Καχρημάνη, όπου βγήκε στο φως της δημοσιότητας ότι οι αναθέσεις, κάποιες αναθέσεις απευθείας που έκανε στην Περιφέρεια Ηπείρου που κόστησαν πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ. Είχαμε, εντάξει, νομίζω αυτό το είδατε και εδώ στην Αθήνα, με τον υπάλληλο που προσλήφθηκε για να σβήνει τα φώτα και τα air condition και να κλείνει τα παράθυρα στην Περιφέρεια Ηπείρου. Νομίζω το σχολιάσαμε κιόλας. Ναι, ακριβώς. Το πήρε πίσω ο Περιφερειάρχης, όμως δεν σταμάτησε εκεί πέρα. Έγινε η προσαγωγή ενός δημοσιογράφου που μίλησε για κάποια παράνομα ακίνητα του Περιφερειάρχη. Ο δημοσιογράφος έκανε μήνυση για ψευδή καταμήνυση στο γιο του Περιφερειάρχη και είχαμε αρκετά διάφορα τέτοια ευτράπελα, όπως είπα στην αρχή, στην Περιφέρεια Ηπείρου. Πάμε όμως να μας τα πει καλύτερα ο Παναγιώτης ο Μπούρχας, που είναι δημοσιογράφος στην Ήπειρο, είναι δημοσιογράφος στη Βήμα Τηλεόραση, στα Γιάννηνα. Καλημέρα, Παναγιώτη. Καλημέρα. Τι συνέβη ακριβώς? Η αλήθεια είναι ότι από ένα πολιτικό δεν περιμέναμε να δούμε τέτοια πράγματα, να μηνύσει δημοσιογράφο και ο δημοσιογράφος να περάσει το αυτόφορο. Τι έχει συμβεί? Αυτό είναι ένα από τα όσα πολλά έχουν γίνει το τελευταίο καιρό. Τώρα η ιστορία συγκεκριμένη που αναφέρεις, Βασίλη, έχει να κάνει με το ρεπορτάζ που προσπάθησε να κάνει ένας συνάδελφος από την πολιτική, την ηλεκτρονική εφημερίδα Political.gr, μαζί με έναν τοπικό συνάδελφο δημοσιογράφο. Πήγαν στις σταυλικές εγκαταστάσεις που έχει ο γιος του Περιφερειάρχη Ηπείρου
Ιδιωτική επιχείρηση και στο Μέτσοβο και στην Κρία, στο Δήμο Ιωαννιτών. Στη δεύτερη περίπτωση, από όσο ξέρω, δεν μπήκαν μέσα. Η μήνυση που έγινε και ο συνάδελφος ο δημοσιογράφος, ο Κώστας Καλτσής, συνελήφθη στη διαδικασία του αυτοφόρου. Δεν προσήχθη, συνελήφθη κανονικά με αυτόφορο. Πέρασε αυτόφορο, έμεινε ένα βράδυ στο κρατητήριο και πέρασε αυτόφορο και κανονικά έγινε η διαδικασία και με τη σειρά του μετά έκανε και αυτός μήνυση, όπως είπε σωστά, για ψευδή καταμήνυση. Το θέμα είναι ότι για καταπάτηση ιδιωτικής περιουσίας έγινε η μήνυση και το αυτόφορο λειτουργήσε, αλλά δεν μπήκε ούτε ο συνάδελφος από την Political, ούτε ο άλλος συνάδελφος, ο Κώστας Καλτσής, σε καμία ιδιωτική περιουσία μέσα. Απ' έξω ήταν ο Κώστας Καλτσής, μάλιστα ήταν και στο αυτοκίνητο και περίμενε. Ο άλλος ο δημοσιογράφος από το Political έκανε ρεπορτάζ, μιλούσε από όσο ξέρω με κάποιους εκεί τονές. Και ρωτούσε για κάποια λίμματα που έφευγαν από κάποια νερά, κάποια λίμματα που έφευγαν από το στάβλο. Και έτσι έγινε η συγκεκριμένη διαδικασία. Αλλά νομίζω είναι ένα από τα όσα πολλά επεισόδια έχουν ακολουθήσει ή έχουν συμβεί τον τελευταίο καιρό, τις τελευταίες εβδομάδες γύρω από την περιφέρεια Επείρου. Το θέμα που είπες για την απευθείας ανάθεση με τον υπάλληλο που θα κλείνει πόρτες παράθυρα και θα κοιτάει τα κλιματιστικά να ανοιχτά ή δουλεύουν για ενεργειακή εξοικονόμηση. Όπως σωστά είπες, το πήρε πίσω με απόφαση της Περιφερειακής Επιτροπής την περασμένη Τρίτη ο Περιφερειάρχης, προφανώς από την Πανελλήνια κατακραυγή. Αλλά από εκεί και πέρα νομίζω αυτό είναι μια σταγόνα σε έναν μεγάλο ωκεανό που τρέχει εδώ και χρόνια στην Ήπειρο με μια πάγια τακτική απευθείας αναθέσεων από την περιφέρεια και εννοείται από τη διοίκηση του κ. Καχρημάνη. Όχι 1 εκατομμύριο που είπες, είναι πολλά τα εκατομμύρια, είναι αμέτρητα εκατομμύρια. Τον τελευταίο χρόνο μόνο, από τις αρχές του χρόνου μέχρι σήμερα, για απευθείας αναθέσεις έχουν δοθεί. Με απευθείας αναθέσεις έχουν δοθεί περίπου 12 εκατομμύρια. Χθες, σύμφωνα με μια ανακοίνωση της παράταξης μείζωνος αντιπολίτευσης του Περιφερειακού Συμβουλίου, είναι 12 συν 9 εκατομμύρια. Τα 9 εκατομμύρια έχουν δοθεί με μια διαδικασία που λέγεται προσφυγή στο άρθρο 32 του τάδε νόμου του 2016 και γίνεται με περιορισμένο αριθμό υποψηφίων. Δηλαδή πηγαίνουν 3 υποψήφοι ανάδοχοι, κάνουν 3 αντίστοιχες προτάσεις και δεν γίνεται μεγάλος διαγωνισμός για να υπάρξει και μεγαλύτερη έκπτωση προφανώς στα δημόσια έργα. Και αυτό αφορά μια κακή γενικώς τακτική που είναι με βέβαια νόμιμη, είναι με νομότυπη, αλλά ξεχυλώνεται σε πολλές περιπτώσεις. Και για να το κλείσω, το χαρακτηριστικό είναι ότι σύμφωνα με κάποια στοιχεία που βγήκαν τον τελευταίο καιρό στη δημοσιότητα και θα απασχολήσουν και τη Βουλή σίγουρα, γιατί έχει κατατεθεί ερώτηση από βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ για όσα γίνονται με απευθείας αναθέσεις στην Ήπειρο. Η περιφέρεια Επείρου με αυτά τα 12 εκατομμύρια τον τελευταίο 9 μήνο δεν συγκρίνεται με καμία άλλη περιφέρεια. Δηλαδή κάνει πρωταθλητισμό μακράν. Γιατί η δεύτερη νομίζω είναι η Κρήτη με 4 εκατομμύρια σε σχέση με τα 12 της Ηπείρου. Και πολύ λιγότερες εννοείται απευθείας αναθέσεις. Δεν συγκρίνεται σε καμία περίπτωση. Και ένα χαρακτηριστικό, έτσι για να το ελαφρύνω κιόλας, στην Περιφερειακή Επιτροπή της περασμένης Τρίτης, όταν ρωτήθηκε από την αντιπολίτευση ο κ. Καχρημάνης, μα πώς είναι δυνατόν στη Θεσσαλία που απευθείας αναθέσεις το τελευταίο 9 μήνο έφτασαν τα 3 εκατομμύρια και εννοείται υποπολαπλάσεις από τις δικές μας, σε σχέση, ξαναλέω, με τα 12 εκατομμύρια τα δικά μας. Και του λέει ο επικεφαλής της μιας παράταξης αντιπολίτευσης, ο Στέφανος Ζούμπας, μας στη Θεσσαλία είχαν Ντάνιελ, είχαν άλλες πλημμύρες κλπ. Και έχουν διαθέσει μόνο 3 εκατομμύρια για έκτακτες ανάγκες. Υποτίθεται με απευθείας ανάθεση εμείς 12, τι έγινε, πυρηνική καταστροφή, ή κάπως έτσι. Αυτή είναι η ιστορία και έχει παρόν και πολύ... Παναγιώτη, αναμένουμε ο κύριος Περιφερειάρχης να απολογηθεί και στον εισαγγελέα, σύμφωνα με κάποια δημοσιεύματα. Είναι σε εξέλιξη προκαταρκτική αυτή η διαδικασία από τον εισαγγελέα για τις απευθείας αναθέσεις, αλλά γνώμη μου είναι ότι δεν μπορεί να φτάσει ο εισαγγελέας κάπου, να στοιχειοθετηθεί κάπου, γιατί, ξαναλέω, είναι νόμιμη η διαδικασία των απευθείας αναθέσεων, αλλά γίνεται κατάχρηση, υπερβολικά μεγάλη κατάχρησή της και δεν δικαιολογείται σε περισσότερες περιπτώσεις από αυτές, δεν δικαιολογείται το επίγον του χαρακτήρα, ας πούμε, των έργων που ανατίθενται. Άρα αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι δεν θα υπάρξει και τιμωρία στο πρόσωπο του Περιφερειάρχη. Δεν νομίζω, γιατί και στο παρελθόν έχει γίνει κάτι αντίστοιχο και έχει αθωωωθεί ξανά ο Περιφερειάρχης. Βέβαια, ένας άλλος πρώην Περιφερειάρχης, ο Παναγιώτης Ψωμιάδης, έχει καταδικαστεί για απευθείας αναθέσεις. Αλλά στην Ήπειρο ίσως ισχύουν άλλα πράγματα, δεν ξέρω. Πάντως το λέω αυτό ότι είναι σε προηγούμενη περίπτωση πριν από μερικά χρόνια είχε αθωωωθεί για κάτι αντίστοιχο. Νομίζω ότι δύσκολα μπορεί να φτάσει στην αλήθεια αυτή η δικαιοσύνη, γιατί είναι
είναι ζητήματα που δεν μπορεί να στοιχειοθετηθούν, ας πούμε, με αδικήματα ή εγκλήματα. Μάλιστα. Εύκολα. Μάλιστα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σε αφήνουμε, σε αποδεσμεύουμε να συνεχίσεις το ρεπορτάζ σου στην Ήπειρο. Σε ευχαριστούμε πολύ, Παναγιώτη. Καλημέρα, 11:23. Λοιπόν, την Κυριακή πλησιάζει ο δεύτερος γύρος των εσωκομματικών εκλογών του ΠΑΣΟΚ. Οι δύο υποψήφοι είναι ο κύριος Ανδρουλάκης και ο κύριος Δούκας. Δεν έγινε το πολυσυζητημένο debate, υπάρχουν κατηγορίες και από τις δύο πλευρές, ο ένας απέφυγε τον άλλον. Σε κάθε περίπτωση πάντως αυτό που συζητιέται και στον κόσμο, αλλά και αυτό είδαμε και εμείς, είναι ότι η προεκλογική περίοδος για το ΠΑΣΟΚ ήταν μια πολύ πολιτισμένη περίοδος. Δηλαδή ακόμα και το debate όλων των υποψηφίων ήταν πολιτισμένο και πιστεύω ότι θέλω να πιστεύω μάλλον ότι έτσι θα διεξαχθεί και ο δεύτερος γύρος των εκλογών. Πάμε να βρούμε λοιπόν τον βουλευτή του ΠΑΣΟΚ, του νομού Ιωαννίνων, τον κύριο Γιάννη Τσίμαρη, να μας τα πει καλύτερα. Καλημέρα. Καλημέρα στην παρέα. Καλημέρα από τα Γιάννενα. Τα ηλιόλουστα σήμερα Γιάννενα. Έτσι από την πατρίδα. Κύριε Τσίμαρη, οδεύουμε στη τελική ευθεία πλέον για την ανάδειξη του Προέδρου του κόμματος. Έχουμε το δεύτερο γύρο. Έχουμε όμως και διάφορες μικροδιαφωνίες εντός του κόμματος. Διαβάζουμε ότι στα δύο έχουν χωριστεί και οι ίδιοι ευρωβουλευτές του κόμματος. Πώς θα κυλήσει αυτή η διαδικασία, γιατί δεν είχαμε το debate που αναμενόταν να γίνει? Κοιτάξτε, είναι μια συκομματική διαδικασία. Προφανώς όλα τα στελέχη, μεγάλη πλειοψηφία, έχουν πάρει θέση υπέρ του ενός ή του άλλου του υποψηφίου, 6 στον αριθμό. Τώρα η τελική διαδικασία έχει 2. Όντως, το κέρδος για το ΠΑΣΟΚ ήταν διπλό. Το πρώτο ήταν ότι είχαμε μια πολύ μεγάλη συμμετοχή του κόσμου στις κάλπες, η προσέλευση δηλαδή άκυψε τις 300.000, το οποίο σαν νούμερο είναι αρκετά ικανοποιητικό, πολύ αισιόδοξο, γιατί μην ξεχνάμε ότι το εκλογικό σώμα απέχει σε εκλογικές διαδικασίες οι οποίες είναι μείζωνος σημασία, όπως στις ευρωεκλογές. Είναι μια πολύ μεγάλη αποχή. Άρα η συμμετοχή του κόσμου και μάλιστα σε μια κομματική διαδικασία, η αυξημένη συμμετοχή, δείχνει μια δυναμική που έχει αποκτήσει το ΠΑΣΟΚ στην κοινωνία και είναι αυτή η ίδια δυναμική του κόσμου που θα είναι η κινητήριος δύναμη για την επόμενη μέρα και η δέσμευση προς όλους τους υποψηφίους και για ενότητα αλλά και για μια συστηματική δουλειά έτσι ώστε να βγούμε στην κοινωνία και να παράξουμε πολιτικό αποτέλεσμα
και το ζητούμενο να δώσουμε λύση στα προβλήματα της κοινωνίας. Γιατί ξέρετε ότι αυτό ζητάει η κοινωνία. Τώρα για το debate, ίσως το πρόβλημα ήταν ότι δεν υπήρχε προκαθορισμένη ημερομηνία από την αρχή. Δηλαδή, ενώ είχε γίνει μια οδικός χάρτης με καθορισμένη ημερομηνία του πρώτου debate, το δεύτερο debate δεν καθορίστηκε ημερομηνία. Με αποτέλεσμα, όταν βρέθηκαν τα δύο επιτέλεια, θα υπάρχουν δυσκολίες στην έβριση ημερομηνιών, γιατί την Τετάρτη υπήρχε ένα ξαναβολής Δημοτικό Συμβούλιο, το προφανώς έπρεπε να γίνει. Την Πέμπτη, ξέρετε, υπήρχε το πρόβλημα ότι θα γινόταν ένα debate και θα υπήρχε μια επικάλυψη τόσο με την Εθνική χθες που πήγε πάρα πολύ καλά, αλλά υπήρχαν και αγώνες μπάσκετ και Παρασκευή υπήρχαν προγραμματισμένες εκδηλώσεις του κ. Ανδρουλάκη, άρα υπάρχει το εξής πρόβλημα. Αν κάνουμε ένα debate για να γίνει, θα ήταν σίγουρα υποδιέστερο σε σχέση με το προηγούμενο όσον αφορά την δυνατότητα προβολής και συμμετοχής των δύο κόσμων. Γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Είναι η συζήτηση των υποψηφίων να γίνει κυρίως live, γιατί υπήρχε και πρόταση από ό,τι ακούσε να γίνει και μια κονσέρβα, δηλαδή να γραφτεί και να παιχτεί σε κάποια φάση αργότερα, είτε Παρασκευή είτε Σάββατο. Θεωρώ ότι λόγω τεχνικών προβλημάτων δεν συμφώνησαν, γιατί το κυριότερο είναι να μην γίνει κάτι για να γίνει. Οι εκθέσεις έχουν τοποθετηθεί όλοι οι υποψήφοι και στο προηγούμενο debate, και το ζητούμενο είναι να πάει ο κόσμος να ξαναψηφίσει ώστε να επιβεβαιώσει τη διαδικασία, και με αυτόν τον τρόπο θα υπάρχει, ξέρετε, αποτύπωση αυτής της δυναμικής που βλέπουμε και εμείς στην κοινωνία του Πασόκ. Ότι το Πασόκ αρχίζει ο κόσμος και μας ακούει. Πέρασαν εκείνες οι, ας το πούμε, μέρες στις οποίες δεν μπορούσαμε εύκολα να φευθούμε στην κοινωνία, γιατί πληρώναμε τις δύσκολες επιλογές που είχαμε πάρει των καιρών των πρώτων μνημόνιων του 9-10. Πριν κάνει την ερώτηση του συνάδελφος ο Άρης ο Λιτζεράκος, εγώ να πω κιόλας ότι ο κύριος Ανδρουλάκης, Άρη, θα βρεθεί αύριο στην πόλη των Ιαννίνων, μιας και έχουμε και το βουλευτή από τα Γιάννηνα, που θα είναι η τελευταία του προεκλογική ομιλία πριν την διεξαγωγή των εκλογών την Κυριακή. Έτσι δεν είναι, κύριε Τσίμαρη? Ναι, κύριε Γαδιά, ακριβώς έτσι είναι. Ήταν να γίνει το Σάββατο το πρωί και να κλείσει με μια άλλη σειρά, αλλά υπήρξαν μεταβολές του προγράμματος και τελικά θα κλείσει με τα Γιάννενα. Ήταν προκαθορισμένη ο σχεδιασμός αυτός. Περιμένουμε λίγο με αγωνία να δούμε τη συμμετοχή. Εγώ σας λέω ότι το πολύ αισιόδοξο είναι ότι υπάρχει ενότητα, υπάρχει από το εκλογικό σώμα η εντολή ότι, ξέρετε, δεν πήραμε εντολή οι δύο υποψήφοι και δεν φάνηκε και από τον τρόπο που έγιναν κατανομές ότι θα πρέπει να αλλάξουν ρότα. Δηλαδή αυτό το σύνθημα και αυτός η πολιτική στόχη που ξεκίνησε από τη συγχωρημένη Φώτη Γεννηματά και την συνέχισε ο Νίκος Ανδρουλάκης για ενότητα και πολιτική αυτονομία βεβαιώθηκε και την δήλωσαν όλοι οι υποψήφοι αρχηγοί στις τοποθετήσεις τους και στο debate, ότι θέλουμε ένα Πασόκ το οποίο θα ενδυναμωθεί και θα αποτελέσει τον πυρήνα μέσα πάνω στο οποίο θα χτιστεί η ευρύτερη κεντροαριστερή παράταση με αφήτρεπη διεύρυνση. Και είναι δεσμευτικό αυτό, η μεγάλη συμμετοχή, αλλά και έχει και αποτυπωθεί από τους υποψηφίους ότι ενωτικά θα συνεχίσουμε, ότι έχουν αναγνωριστεί τα λάθη που έχουν γίνει και έχουν τεθεί στο τραπέζι και θα υπάρξει σίγουρα διορθωτικές κινήσεις, είτε βγει, ας το πούμε, ξαναβγεί ο κύριος Ανδρουλάκης, είτε εκλεγεί πρόεδρος ο κύριος Δούκας, και σίγουρα θα έχουν όλοι ρόλο την επόμενη μέρα. Και αυτό το αποτύπωσε και το εκλογικό αποτέλεσμα, το οποίο είναι δεσμευτικό. Δηλαδή οι τρεις υποψήφοι, δηλαδή ο κύριος Δούκας, ο κύριος Γερουλάνος, η κυρία Διαμαντοπούλου, ήταν κοντά στο 20% πλην του κ. Ανδρουλάκη που ήταν γύρω στο 30%. Άρα αυτό τι σημαίνει? Ότι όλοι οι υποψήφοι, ας πούμε, και οι τέσσερις κινούνται πάνω κάτω στα ίδια ποσοστά, άρα θα πρέπει όλοι να έχουν λόγο την επόμενη μέρα και συμμετοχή. Το οποίο φαίνεται ότι και οι δύο υποψήφοι του δεύτερου γύρου έχουν δεσμευτεί γι' αυτό, και αυτό είναι το αισιόδοξο.
Κύριε Τσίμαρη, καλημέρα και από μένα. Όπως αναφέρατε κι εσείς, υπήρξε όντως έντονο ενδιαφέρον από τον κόσμο. Μιλάμε νομίζω για 303.000 ψηφοφόρους. Πώς θα διατηρήσει τον κόσμο, το κόμμα, αυτό το αυξημένο ενδιαφέρον του κόσμου μετά τις εκλογές? Αυτό ακριβώς είναι το ζητούμενο. Σας είπα και προηγουμένως ότι θα είναι η κινητήριος δύναμη η οποία θα μας οθήσει και να κάνουμε αλλαγές, και είναι και δέσμευση. Αυτός ο κόσμος περιμένει από εμάς όχι μόνο να διατυπώσουμε λύσεις στα προβλήματα. Ξέρετε, το ΠΑΣΟΚ έχει θέσεις. Θα πρέπει να γίνει καλύτερη επικοινωνία. Σε αρκετά ζητήματα θα πρέπει να υπάρχει επικαιροποίηση, γιατί καλώς ή κακώς υπάρχει μια ρευστότητα όχι μόνο στο πολιτικό περιβάλλον, στο παγκόσμιο περιβάλλον και στις συνθήκες εργασίας, με νέα πράγματα που έχουν τοποθετηθεί τώρα στην ατζέντα, κυρίως με την εφαρμογή της τεχνητής νοημοσύνης. Έχει έρθει το δημογραφικό πάρα πολύ δυνατά. Είναι πώς θα εντάξουμε την αλλαγή του παραδοτικού μοντέλου στα νέα δημογραφικά δεδομένα, πώς θα αναθέσουμε την κατάσταση. Όλα αυτά θέλουν μια επικαιροποίηση, γιατί ξέρετε ότι όλοι οι σχεδιασμοί αρχικά είχαν γίνει με ένα σκεπτικό ότι τα πράγματα είναι όχι τόσο άσχημα, είτε η απογραφή του 21 και έχει αλλάξει πάρα πολλά. Αυτά είναι θέματα που θέλουν μια επικαιροποίηση, να γίνει μια αντιμετώπιση. Ο κόσμος πρέπει το κόμμα να ανοίξει προς την κοινωνία, με την έννοια ότι εμείς θα πρέπει να βγούμε προς τα έξω, να μιλήσουμε στην κοινωνία συντεταγμένα. Δεν είναι μόνο δουλειά των ηγετικών στελεχών αυτή, αλλά πρέπει όλο το κόμμα και τα μεσαία στελέχη με δράσεις συντεταγμένα έχουν δεσμευτεί για περιφερειακά συναντήσεις, περιφερειακά συνέδρια, ένα περιφέρειο που θα αναδειχθούν τα προβλήματα και θα γίνουν προτάσεις, συχνές συναντήσεις με φορείς, επαναπροσδιορισμό τη σχέση του ΠΑΣΟΚ με το συνδικαλιστικό κίνημα. Έχουν τεθεί αυτά και υπάρχει μια πρώτη διατύπωση για το πώς θα κινηθούμε την επόμενη μέρα, και είναι δεσμεύση και από τους δύο υποψήφιους πρόεδρους αυτό. Και ξέρετε, εγώ προσωπικά δεν πιστεύω στους μεσίους. Δηλαδή δεν πιστεύω ότι θα υπάρχει ένας αρχηγός ο οποίος θα δράσει σωτήρια, και αυτό παίρνει την αδράνεια. Ξέρετε, δεν χρειάζεται κάτι να κάνουμε από κάτω οι υπόλοιποι. Εγώ πιστεύω ότι όλα τα πράγματα πρέπει να γίνονται συλλογικά. Αυτό δίνει και την ασφάλεια, δίνει τη δυναμική, δίνει την προοπτική, και είναι το ζητούμενο και αυτό το μεγάλο κέρδος που φάνηκε με την εκλογική διαδικασία που πραγματοποιήθηκε. Κύριε Τσίμαρη, σε περίπτωση που γίνει ανατροπή, που είναι πιθανό, και υπερισχύσει ο κύριος Δούκας, θεωρείτε πως είναι βιώσιμο ο πρόεδρος ενός, σύμφωνα με τις δημοσκοπήσεις του δεύτερου κόμματος αυτή τη στιγμή, να είναι ταυτόχρονα και δήμαρχος του πολυπληθέστερου Δήμου της Ελλάδος? Κοιτάξτε, εγώ είμαι πρώτη φορά που εκλέχθηκα βουλευτής. Όταν συνεδριάσαμε σαν κοινοβουλευτική ομάδα την νέα κοινοβουλευτική περίοδο του καλοκαίρι του 2023, το πρώτο πράγμα που άκουσα από τους άλλους βουλευτές του παλιότερους που ήταν στην προηγούμενη κοινοβουλευτική περίοδο ήταν ότι ευτυχώς έχουμε τον πρόεδρο μέσα, δεν φαντάζεστε πόσο πολύ το χρειαζόμαστε. Και ο κύριος Γερουλάνος αλλά και ο κύριος Κατρίνης προεκλογικά έχουν πει ότι θα πρέπει ο πρόεδρος να είναι βουλευτής ώστε να υπάρχει μέσα στην κοινοβουλευτική μάχη. Αυτό το αν θα είναι καλό ή όχι θα το αποφασίσει το σώμα, το εκλογικό, το οποίο θα βάλει τα δικά του κριτήρια και θα εκφραστεί. Σε κάθε περίπτωση η δουλειά είναι συλλογική, σας είπα πάλι. Ότι όλα θα πρέπει να είναι συλλογικά. Το ότι θα προσδώσει ιδιαίτερη αξία και δυνατότητα να απαντάει κάποιος άμεσα μέσα στο κοινοβούλιο στον κύριο Μητσοτάκη τη στιγμή που λέγεται κάτι, και όχι μετά από συνεννόηση να απαντάει κάποιος άλλος, αυτό όντως είναι ένα πλεονέκτημα αν είναι ο πρόεδρος μέσα στη Βουλή. Κύριε Τσιμάρη, έτσι μια τελευταία ερώτηση για να σας αφήσουμε να συνεχίσετε την περιοδεία στα όμορφα Γιάννενα. Το ΠΑΣΟΚ θα κοιτάζει μακριά για μια αυτοδυναμία, ή εάν υπάρξει και μια συγκυβέρνηση και μια σύγκληση με μια κοινοβουλευτική ομάδα? Δεν αναφέρω πια, με κάποια κοινοβουλευτική ομάδα. Κοιτάτε για αυτοδυναμία όμως αυτή τη στιγμή? Να ξεκινήσω τα βασικά. Όταν κάνεις έναν αγώνα και προσπαθείς να φέρεις ένα αποτέλεσμα, το οποίο αποτέλεσμα είναι να έχεις ένα αποτέλεσμα στην κοινωνία, να σε ακούσει η κοινωνία, να συνταχθεί μαζί σου και να πορευτεί μαζί σου.
Και όλο αυτό θα αποτυπωθεί στις εκλογές με ψήφους. Και προσπαθεί για το καλύτερο. Προσπαθεί να, ας πούμε, εγώ το παρομοιάζω με τον αγώνα που ήταν ένας πολεμητής. Κολυμπάει και όταν τερματίσει, σηκώνει το κεφάλι και βλέπει τι έχει κάνει. Άρα δεν είναι ζητούμενο αν θέλουμε αυτή τη δυναμία, θέλουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα το επιθυμούμε να πετύχουμε. Άρα δεν υπάρχει, θέλουμε ή δεν θέλουμε αυτή τη δυναμία, δεν υπάρχει ταβάνι σε αυτό. Το πώς θα κινηθεί η επόμενα πολιτικά στην πολιτική σκηνή και με ποιο κόμμα και αν θα είναι θα κάνουμε σύμπραξη ή όχι. Ξέρετε, αυτό είναι υποθετική ερώτηση. Θα πρέπει να δούμε πρώτον τους συσχετισμούς. Δεύτερον, και το κυριότερο, υπάρχουν κόκκινες γραμμές τις οποίες έχουν μπει και έχουν τεθεί, δηλαδή το κοινωνικό κράτος. Η αναδιοργάνωση και ενίσχυση με κάθε τρόπο κατά προτεραιότητα του συστήματος υγείας και των κοινωνικών δομών που έχουμε εμείς ως ΠΑΣΟΚ. Θέλουμε την ενίσχυση της αυτοδιοίκησης. Δεν θέλουμε αποσυγκέντρωση που κάνει η Νέα Δημοκρατία, θέλουμε πραγματική αποκέντρωση. Κάποιες κόκκινες γραμμές οι οποίες είναι αδιαπραγμάτευτες. Άρα εκείνη τη στιγμή και έχοντας αυτές τις κόκκινες γραμμές θα συζητηθεί από την ηγεσία του κόμματος οι πιθανότητες για να δοθεί η όποια λύση στο πρόβλημα που θα προκύψει μελλοντικά τη δεδομένη στιγμή. Αλλά δεν υπάρχει, σας λέω, ταβάνι στην προσπάθεια. Η προσπάθεια γίνεται στο 100% για να φέρουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Δεν υπάρχει φρένο, δηλαδή ας μην βγούμε ή πάμε. Ο στόχος είναι ό,τι καλύτερο. Και για την απάντηση τι θα κάνουμε στο μέλλον, σας λέω, πάντα υπάρχουν κόκκινες γραμμές, υπάρχουν προτάγματα τα οποία έχουμε θέσει και θα τεθούν εκείνη την στιγμή και αναλόγως τους συσχετισμούς και την ανάγκη και που θα προκύψει θα συζητήσει τότε η πολιτική ηγεσία. Ευχόμαστε λοιπόν και ο δεύτερος κύκλος των εκλογών να κλείσει με τον ίδιο πολιτισμό που έκλεισε και ο πρώτος γύρος και ελπίζουμε για ένα καλύτερο μέλλον για την Ελλάδα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, την αγάπη μας στα όμορφα Γιάννενα. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καλή σας μέρα.
Συνεχίζουμε λοιπόν, 11:42 η ώρα, συντονισμένοι στο web radio του Antenna Media Lab. Έτσι, ένα πολύ μικρό σχόλιο πριν προχωρήσουμε παρακάτω. Έχεις να κάνεις? Σίγουρα φάνηκε ιδιαίτερα έτσι ενθουσιασμένος, να το θέσω, να πω σίγουρος. Σίγουρος για αυτοδυναμία. Για αυτοδυναμία δεν ξέρω, αλλά για ένα καλύτερο μέλλον. Ότι φάνηκε πως αυτή έτσι η πολύ μεγάλη προσέλευση κόσμου, μιλάμε για 303.000 ψηφοφόρους, το οποίο ήταν πολύ παραπάνω από τις προηγούμενες κομματικές, φάνηκε ότι ήταν κάτι σαν κάτι πολύ θετικό, αλλά είναι και μια πρόκληση, κατά την άποψή μου. Μάλιστα. Τώρα δεν ξέρω, θα σε στενοχωρήσω λίγο, θα σε δυσαρεστήσω, θα αφήσουμε τα πολιτικά. Τελείως όμως. Όταν λέμε τελείως τα πολιτικά και θα πάμε στα social media. Δεν ξέρω αν σου αρέσουν τα social media. Θα το προσπαθήσω. Δεν το έχω δοκιμάσει. Δεν σου αρέσουν τα social media δηλαδή? Δεν είμαι πολύ ενεργός. Εγώ όμως βλέπω έχεις και Facebook, έχεις και Instagram, έχεις και TikTok, έχεις και Spotify. Τι άλλο TikTok θέλεις? δεν έχω. Αλλά... Αν δεν έχεις TikTok, όχι. Εντάξει. Καιρός να δημιουργήσεις. Είμαι λίγο πιο περιορισμένος και στα άλλα. Δηλαδή, λίγα άτομα. Η αλήθεια είναι, βρε εσύ Τόνια, ότι πρώτη φορά βλέπω άνθρωπο σε προφίλ να μην έχει φωτογραφία. Δεν έχω. Πρώτη φορά. Δεν έχω πουθενά. Μόνο μέχρι και ο παππούς μου έχει φωτογραφία, ρε παιδί μου, στο Facebook. Είναι ωραία φωτογραφία του παππού σου? Την έχω τραβήξει εγώ, οπότε μπορείς να καταλάβεις τι είναι. Όχι πολύ καλά. Κουνημένη. Χάλια. Πάμε λοιπόν, όμως έχουμε στην παρέα μας μια, νομίζω, που ξέρει πολύ καλύτερα και από μένα και από σένα τα social media και να τα χειρίζεται και τι γίνεται μέσα στον χώρο τα social media. Ασχολείται λοιπόν με το YouTube ή αλλιώς όπως το λένε είναι YouTuber, influencer στο Instagram. Είναι η Μαρινέλη, την οποία ευχαριστούμε που είναι μαζί μας. Καλημέρα. Καλημέρα, εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Κρατάω το λόγο μου και τη δέσμευσή μου ότι δεν θα σε ρωτήσουμε πολιτικά. Έτσι, ήταν όρος μου για να έρθω. Έτσι, οπότε εγώ κρατάω τους όρους, κρατάω τις δεσμεύσεις μου. Πάμε λοιπόν να μπούμε στη συζήτηση των social media. Πώς πήρες αυτή την απόφαση να ασχοληθείς με αυτό το κομμάτι? Κοίταξε, πριν 13 χρόνια που ξεκίνησα εγώ να ασχολούμαι με τα social, είχα ξεκινήσει με blog στην ουσία. Δεν είχα ούτε YouTube, ούτε Facebook, Instagram κτλ. Με έπιασε απλά ήθελα πολύ να μοιραστώ με τον κόσμο τα αγαπημένα μου προϊόντα, αγαπημένα μου ρούχα, κάποια μαγαζιά ίσως που είχα βρει και ήθελα να τα μοιραστώ με το κοινό και άλλα διάφορα πράγματα που με απασχολούσαν και βρήκα αυτόν τον τρόπο μέσω του blog. Και σιγά σιγά είδα ότι ανέβαινε και στην Ελλάδα το YouTube, κάτι το οποίο μόλις πήρα χαμπάρι δεν το πίστευα, γιατί εγώ είχα το YouTube ώστε να βλέπω βίντεο κλιπ, να βλέπω τους τραγουδιστές που αγαπούσα και μόλις είδα ότι στο εξωτερικό έχει ξεκινήσει αυτή η μόδα στην ουσία που έβγαιναν κοπέλες, τραβούσαν βίντεο, μετά μας έδειχναν ένα χτένισμα, ένα μακιγιάζ, οτιδήποτε. Ένιωσα την ανάγκη και εγώ να το κάνω και πήρα την απόφαση και είπα πάμε. Λοιπόν, τα social media φαίνεται πως δεν έχουν γίνει απλά πλέον της μόδας. Είναι μία από τις, νομίζω, επιλογές καριέρας που θέλουν να κάνουν οι περισσότεροι νέοι και νέες πλέον. Έχει αυτό το κάτι το ιδανικό, έχει δυσκολίες, γιατί είναι πολύ δύσκολο να πετύχεις και θεωρώ πως είναι λίγο επικίνδυνο να κοιτάζω μόνο αυτή την επιλογή καριέρας. Κοίταξε, όταν ξεκίνησα εγώ δεν το έβλεπα καν σαν επάγγελμα, ήταν καθαρά χόμπι. Τον ελεύθερο μου χρόνο γυρνούσα ένα βίντεο, τον έβαζα στο YouTube, μέχρι που ξαφνικά ήρθε μια εταιρεία και μου λέει να ξέρεις, θα ήθελα να μου διαφημίσεις το τάδε προϊόν και σου δίνω αυτά τα χρήματα και εγώ έλεγα τι λέει, νομίζω ότι δεν άκουσα καλά. Και σιγά μπήκανε και πάρα πολύ στο χώρο. Όταν ξεκίνησα εγώ με το YouTube ήμασταν 5 κοπέλες που κάναμε κάτι τέτοιο και σιγά σιγά έγινε επάγγελμα. Δηλαδή τώρα πλέον από αυτό εγώ βιοπορίζομαι και πάρα πολύ. Ποιες ήταν οι δυσκολίες που αντιμετώπισες όταν ξεκίνησες αυτές τις διαδικασίες? Υπήρχαν δυσκολίες από τον κόσμο, από την κοινωνία, από τους δικούς σου, αν υπήρχαν? Υπήρχαν όχι δυσκολίες, κανείς δεν μου έφερε αντίρρηση. Απλά όταν έλεγα στους δικούς μου ότι θα ανοίξω κανάλι στο YouTube και θα γίνω YouTuber, μου λέγανε τι είναι αυτό. Δηλαδή είχαν αυτή την απορία. Εντάξει, σίγουρα χρειάστηκε να έχω εξοπλισμό, μια κάμερα, ένα πρόγραμμα επεξεργασίας που σιγά σιγά αυτά τα είχα. Το καλό είναι ότι εγώ σε μικρή ηλικία για κάποιον περίεργο λόγο μου άρεσε η επεξεργασία των βίντεο και έφτιαχνα βιντεάκια χωρίς λόγο από μόνη μου, οπότε είχα μια εμπειρία πάνω στο θέμα, δεν ήταν κάτι εντελώς καινούριο. Αλλά ναι, οι δικοί μου τους έκανε φοβερή εντύπωση ότι τι είναι αυτό και γιατί θα το κάνεις αυτό και ποιος ο λόγος να το κάνεις αυτό. Λοιπόν, social media και οικογενειακή προσωπική ζωή. Εισβάλλει μέσα, υπάρχουν λίγο έτσι
θολές γραμμές που κάποιες φορές παραβιάζονται κατά λάθος επίτηδες. Είναι δύσκολο, γι' αυτό ρωτάω. Ειδικά με το θέμα που ασχολούμαι εγώ, γιατί το δικό μου το κανάλι είναι με lifestyle, κάνω πάρα πολλά vlogs. Δηλαδή, έχω πως είμαι τώρα εδώ με την κάμερα εδώ που σας τράβηξε και εσάς. Είναι μια καθημερινότητα τι έκανα. Δείχνω στον κόσμο τι έκανα. Κάτι το οποίο αρέσει στον κόσμο, κάτι το οποίο και εμένα έχει γίνει η συνήθειά μου. Δηλαδή, αν μια εβδομάδα δεν ανεβάσω βίντεο στο YouTube, λέω τι γίνεται τώρα. Γιατί αυτή η επικοινωνία με τον κόσμο, η εβδομαδιαία, καθημερινή, στο Instagram και όλα αυτά μου έχει γίνει, είναι κομμάτι της ημέρας. Σίγουρα υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία έχω πει κι εγώ και έχω μετανιώσει που έχουν βγει στη δημοσιότητα, σε εισαγωγικά, καταλάβατε, για προσωπικά μου θέματα είτε για την οικογένειά μου. Σίγουρα έχω δείξει το σπίτι μου όλο, γνωρίζουν πώς είναι, γιατί ασχολούμαι πολύ και με βίντεο καθαριότητας εγώ, οπότε καταλαβαίνετε. Αλλά είμαι και τυχερή σε ένα βαθμό, γιατί το κοινό που με ακολουθεί όλα αυτά τα χρόνια είναι πολύ καλό κοινό. Δηλαδή είναι πολύ λίγες οι περιπτώσεις που έχω λάβει άσχημα μηνύματα και μια φορά σε αυτά τα 12 χρόνια που έχω εκτεθεί και στο YouTube και ξέρουν ποια είμαι το πρόσωπό μου, μια φορά μόνο έχω αισθανθεί άσχημα με άνθρωπο που με παρακολουθεί σε social και έχω βρεθεί μαζί του έξω. Ναι. Κινήθηκε κάπως... Ήμουνα με το γιο μου, έχω και ένα αγοράκι που θα γίνει 5 χρονών το Δεκέμβρι, σε ένα παιχνιδάδικο, sorry. Και ήταν 2 κοπέλες, όχι μικρής ηλικίας, ήταν γύρω στα 45 και υπήρξε έτσι μια συνομιλία μεταξύ τους, η οποία με φέρε σε πολύ δύσκολη θέση, γιατί με είχαν πάρει λίγο από πίσω, λίγο κάπως βάζαν το χέρι μπροστά και φαινόταν ότι δεν ήταν και πολύ ωραία η συζήτηση που γινόταν μεταξύ τους και πραγματικά ένιωσα πάρα πολύ άβολα. Ήταν η μοναδική στιγμή που κάποιον πέτυχα, αλλά τις περισσότερες φορές, και τώρα στα Γιάννενα, καλή ώρα που μιλάγατε και με Γιάννενα, που βρέθηκα το καλοκαίρι και πέτυχα κάποιες κοπέλες, κάναμε φοβερές συζητήσεις. Συνήθως έτσι γίνεται. Θέλω να σε ρωτήσω κι εγώ κάτι. Βεβαίως. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω, αν έχει υπάρξει ποτέ κάποιο άτομο από αυτούς που σε γνωρίζουν, που σε βλέπουν έξω στο δρόμο, σου λένε και σου μιλάνε, να σου έχει μείνει κάποια πολύ έντονη φάση, στην οποία έχεις γνωρίσει κάποιον άνθρωπο και σου έχει μείνει, δηλαδή να τον θυμάσαι μέχρι και σήμερα. Η μία είναι αυτή η περίπτωση που σας είπα στο γνωστό παιχνιδάδικο, που με έκανε να αισθανθώ πάρα πολύ άσχημα, αλλά γενικότερα θυμάμαι και περιπτώσεις που είναι κόσμος που με κοιτάζει έξω και επειδή δεν το συνδυάζω ότι μπορεί να είναι από αυτά, μπορεί να κοιταχτώ τι γίνεται, γιατί με κοιτάνε τόσο έντονα και μετά μπορεί να μου στείλει μια κοπέλα ότι εγώ ήμουν εκεί που σε κοίταγα έτσι και δεν. Όχι κάτι έντονο που τόσο πολύ δεν θυμάμαι, αλλά γενικά έχω καλές εμπειρίες. Ακούμε έτσι από πολλούς ανθρώπους που αναγνωρίζονται από τον κόσμο, έτσι. Συγγνώμη. Δεν πειράζει. Πως είναι κάτι δύσκολο. Η αναγνωρισιμότητα από τη δικιά σου έτσι, οπτική γωνία, είναι κάτι ωραίο, είναι κάτι όμορφο αυτή η προσοχή, ή μπορεί να μην. Γιατί ανέφερες αυτή τη συγκεκριμένη μία περίπτωση. Ήταν η μόνη αρνητική περίπτωση, δηλαδή γενικότερα είναι κάτι ωραίο? Κοίταξε, εκείνη η μέρα ήταν άβολη και οι φορές αυτές που δεν έρχεται κάποιος να μου μιλήσει, να μου πει από μακριά, «Γεια σου Μαρινέλη», που συνήθως αυτό γίνεται και φεύγουν, ειδικά όταν βλέπουν τον Αλέξανδρο, τον μικρό μου, δεν πολύ πλησιάζουν, είναι πιο. Κρατάνε αποστάσεις από σεβασμό, νομίζω, περισσότερο προς τον μικρό. Που νιώθω είναι αμήχανο και κάποιες φορές που εγώ μπορεί να μην είμαι καλά, γιατί έχουμε και τα πάνω μας και τα κάτω μας, έτσι. Υπάρχουν μέρες που μπορεί κάποιος να έρθει να μου μιλήσει και εγώ είτε να ντραπώ λίγο περισσότερο και μετά να νιώσω ότι όχι, μήπως της φάνηκα σνόμπ, ας πούμε, ότι όχι, δεν μου μίλησε πολύ, ή αυτό το ότι με κοιτάνε επίμονα κάποιες φορές και λέω γιατί, τι γίνεται. Και ειλικρινά έχω βάλει πολλές φορές το κινητό να κοιταχτώ, να πω έχω κάτι στο δόντι ή έχω μουτζουρωθεί, τι συμβαίνει. Ποιους κινδύνους εκκυμονεί το διαδίκτυο, δηλαδή τι πιστεύεις ότι κατά τη γνώμη σου μπορεί να, αντί να αποδειχθεί σε καλό το διαδίκτυο, τελικά να πέσουν σε παγίδα κάποιοι? Υπάρχουν πάρα πολλοί κίνδυνοι. Θεωρώ ότι ειδικά στις νεαρότερες ηλικίες θέλει πολύ μεγάλη προσοχή για το τι αφήνουμε και το τι επιτρέπουμε στα παιδιά μας να δουν. Τώρα ένας ενήλικας, ok. Αλλά βέβαια μπορούμε και εμείς οι ενήλικες κάποιες φορές να είμαστε οι επικίνδυνοι του διαδικτύου. Σίγουρα το έχουμε δει άπειρες φορές. Αλλά υπάρχουν και για εμάς τους ενήλικες και για τα μικρότερα παιδιά, όπως π.χ. ένα αρνητικό σχόλιο που εγώ μπορεί να λάβω, τώρα να το πάμε στη δική μου την πλευρά, που μπορεί να το σκέφτομαι για μήνες, μπορεί και χρόνια, γιατί μπορεί να με στεναχώρησε πάρα πολύ κάτι που μου είπε μια κοπέλα, αλλά ευτυχώς είναι
πολύ λίγα αυτά τα 12 χρόνια. Δηλαδή, φανταστείτε, ένα θυμάμαι μόνο σχόλιο το οποίο με έχει στοιχιώσει, να το πω έτσι. Αλλά γενικότερα υπάρχουν. Ναι, αν μπαίνει κάποιος ανεξέλεγκτα σε σελίδες που δεν πρέπει, θεωρώ ότι το διαδίκτυο κάνει πάρα πολύ καλό. Μαθαίνουμε πράγματα τα οποία δεν το συζητώ. Είναι πληροφορία στο χέρι μας, αλλά θέλει και πολύ προσοχή στο που μπαίνεις. Καταλάβατε, νομίζω. Ναι. Λοιπόν, ένας άσχετος του διαδικτύου, το social media, σε μια expert σχετική. Τώρα δεν είναι πολιτικού περιεχομένου, γιατί το υποσχεθήκαμε. Εσύ είσαι ο άσχετος. Εγώ είμαι ο άσχετος. Είναι όμως κοινωνικού. Όπως είπαμε, υπήρχαν, ως μια πιο συνειδητοποιημένη ενήλικη που μπαίνει στο διαδίκτυο, υπήρχαν φορές που λόγια, καταστάσεις χαράχτηκαν. Μες στο μυαλό, με σκέψεις, επηρέασαν τη ζωή ενός ανθρώπου. Και έχουμε δει ότι τα νέα παιδιά πλέον και σε περίπτωση εκφοβισμού ανεβάζουν social media και υπάρχουν έντονες αντιδράσεις από συνομήλικους. Πώς μπορεί να επηρεάσει αυτό ένα παιδί όταν επηρεάζει τόσο έντονα έναν ενήλικα? Πάρα πολύ. Πάρα πολύ, και το βλέπω και σε σχόλια που μπορεί να έχω λάβει, ειδικά στο TikTok, παιδιά. Είναι η κατάσταση φοβερή. Χαίρομαι που δεν έχεις TikTok, να ξέρεις. Από τη μία μαθαίνω πράγματα από το TikTok και εγώ. Αλλά από την άλλη μου έχει ξυπνήσει κάποιες φοβίες, τις οποίες δεν είχα πριν από το TikTok, γιατί η πληροφορία είναι πάρα πολύ έντονη. Κάνεις scroll και πραγματικά η πληροφορία που μπαίνει μέσα στο μυαλό είναι τόσο πολύ που όσο να είναι θα επηρεαστείς, θες δεν θες. Παρ' όλα αυτά έχω δει σχόλια από ανήλικα παιδάκια, δηλαδή όταν μου έρχεται ένα σχόλιο θα μπω λίγο στη διαδικασία να ψάξω το προφίλ, να δω τι γίνεται. Υπάρχουν έτσι παιδιά πολύ μικρής ηλικίας που χρησιμοποιούν για χαρακτηρισμούς που λες δεν μπορεί. Το είδαμε και πρόσφατα αυτό. Με 13 Τώρα βέβαια εσύ δεν έχεις TikTok, αλλά είδαμε πράγματα τα οποία λες οκ, δεν θα έπρεπε. Ήταν επικίνδυνο, ήταν απειλές ζωής, ήταν διάφορα. Άμα το TikTok είναι θεωρητικά το πιο τοξικό σε εισαγωγικά, ποιος είναι ο πιο ασφαλής χώρος? Δεν ξέρω. Νομίζω ότι εμείς το ορίζουμε αυτό, αλλά από την άλλη εγώ, όπως είμαι στα social media αυτά τα χρόνια, θεωρώ ότι το πιο ελαφρύ μέσο είναι το YouTube, θεωρώ. Δηλαδή δεν έχω δεχτεί εκεί τόσο hate όσο στα υπόλοιπες πλατφόρμες. Το TikTok είναι για μένα στην κορυφή, δηλαδή, και όχι μόνο σε μένα και σε άλλα βίντεο. Δηλαδή, αν είχες TikTok και έμπαινες σε ένα βίντεο και διάβαζες σχόλια από κάτω, θα έλεγες wow, δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό που γίνεται. Νομίζω επειδή το YouTube ήταν έτσι από τα πιο παλιά για exposure, δηλαδή για να βγει ένας άνθρωπος, ένας influencer πλέον. Ναι, το πρώτο στην ουσία. Ήταν και το Facebook, ναι, που υπήρχαν έτσι κάποιες ομάδες. Απλά όχι τόσο έντονα, ναι. Όχι. Μάλλον νομίζω έχει παραδοσιακά παραμείνει ενδιαφέρον πιο πολύ στο περιεχόμενο παρά στον άνθρωπο. Αυτό. Και έχει πολύ διαφορετικό κοινό το YouTube. Δηλαδή το YouTube έχει... Το βλέπω κάπως το καθαρό κοινό εισαγωγικά. Δηλαδή βλέπω και από εμένα την ίδια ότι νιώθω 100% εαυτός μου σε αυτό εδώ, στη γάμερα αυτή. Στο Instagram είμαι λίγο πιο συγκρατημένη. Το TikTok... Δεν ξέρω. Είναι μια πλατφόρμα που πραγματικά έχει τα θετικά της και τα αρνητικά της. Θέλω να σου κάνω και εγώ μια ερώτηση. Λοιπόν, υπάρχει κάποια στιγμή, ας πούμε, υπήρξε στιγμή που θέλεις να πεις κάτι, κοινωνικό θέμα, να συζητήσεις κάτι, να πεις την άποψή σου και να το σκέφτηκες δεύτερη, τρίτη φορά γιατί λες μπορεί και να σχολιαστεί, μπορεί και να βγω εγώ, ας πούμε, αυτό και εκείνο. Μου έκανες την πιο τέλεια ερώτηση. Αλήθεια σου λέω. Είναι άπειρες οι φορές που έχω συζητήσει πράγματα μπροστά στην κάμερα, είτε αυτή είναι η κάμερα του Instagram είτε του YouTube, και δεν έχει ανέβει το περιεχόμενο ποτέ, γιατί φοβήθηκα ότι κάποιος μπορεί να το πάρει λίγο διαφορετικά και να μην καταλάβει βασικά τον τρόπο που θέλω να το πω και να με παρεξηγήσουν. Άπειρες φορές, άπειρα βίντεο. Έχω κάτσει μπροστά από την κάμερα αμέτρητες ώρες να μιλάω για κάποιο κοινωνικό θέμα και μετά να το μετανιώσω, γιατί στην ουσία εγώ θέλω στο κοινό μου να προσφέρω μια ευχάριστη ώρα της ημέρας, δηλαδή να ανοίξουν το YouTube, τη σελίδα μου, και να περάσουν ωραία και να μην ακούσουν αυτά τα τραγικά τα γεγονότα. Βέβαια, από την άλλη, λες γιατί να μην αναφερθώ και σε αυτά και να πω κι εγώ την άποψή μου και τη γνώμη μου. Αλλά δυσκολεύομαι κάποιες φορές και δεν ανεβαίνει ποτέ. Γενικά, έτσι, επειδή το ανέφερες και εσύ, το περιεχόμενο είναι έτσι πιο χαρούμενο, δεν παίρνει θέση. Είναι entertainment. Δεν θα ήθελα να παίρνω θέση σε αυτά, αλλά κάποιες φορές νιώθω την ανάγκη, ίσως επειδή είμαι και Σκορπιός και κάποιες φορές έχω γεννηθεί και 17 Νοέμβρη και δεν ξέρω, μου βγαίνει αυτό της επανάστασης. Αλλά δεν τα ανεβάζω, γιατί λέω δεν με έχουν συνηθίσει έτσι, ίσως τους φανεί κάπως και
κάπως λίγο μαζεύομαι. Αλλά αν τα είχα κρατήσει και σας τα έδειχνα, πόσες ώρες έχω μιλήσει για κάποιο κοινωνικό θέμα, θα παθαίνατε πλάκα. Νομίζω με πρόλαβες, δηλαδή θα ρωτούσα άμα υπάρχουν φορές που δεν γίνεται η σιωπή λόγω και του following που υπάρχει. Ναι, γιατί και νιώθω ότι με έχουν συνηθίσει σε κάτι διαφορετικό και λέω, όχι, μην τους φανεί ότι τι έπαθε η Μαρινέλη ξαφνικά και ασχολείται με αυτά τα θέματα. Αλλά και από την άλλη, το πιο σημαντικό είναι ότι και εγώ θέλω να ξεφεύγω, γιατί η αλήθεια είναι ότι σε εισαγωγικά έχω κλείσει λίγο τα μάτια μου σε αυτά τα κοινωνικά θέματα. Με ενημερώνομαι, απλά βάζω κάποιους συγκεκριμένους ανθρώπους να με ενημερώνουν για κάποια θέματα, γιατί θέλω να επηρεάζομαι ψυχολογικά και να το μεταφέρω και στον μικρό αργότερα. Ειδικά για τους πολέμους και όλα αυτά που γίνονται, γιατί σίγουρα δεν θέλω ο μικρός να ακούσει σε μια συζήτηση με τον σύζυγό μου κάτι και να τα αντιλαμβάνονται τα παιδιά. Για πάμε, τι με ρώτησες τώρα, ξέχασα. Κάτι είπαμε και ήθελα να καταλήξω. Ναι, ότι άμα υπάρχουν φορές που είναι αυτή η επιλογή για σιωπή, ότι είναι πολύ δύσκολο να κρατηθεί. Ναι. Πολλές φορές, ξέρεις τι γίνεται, πολλές φορές και να ξεσπάω μπροστά στην κάμερα που θέλω να τα πω και να μου βγαίνει και μετά να λέω άστο, αλλά στο μοντάζ ξέρεις τι έχω κόψει. Δεν φαντάζεσαι. Έχω πει άπειρα θέματα, από την υπόθεση του Πιντίντι τώρα που με απασχολεί, μέχρι και όλα αυτά τα πολύ πολύ σοβαρά που γίνονται στη χώρα μας. Ναι. Τι θα συμβούλευες σε ένα νέο άτομο το οποίο θέλει να ασχοληθεί με όλα αυτά τα social media και με όλες αυτές τις πλατφόρμες? Κοίτα, θα ακουστεί λίγο γραφικό, αλλά αυτά τα 13 χρόνια που πορεύομαι εγώ σε αυτή εδώ τη διαδρομή, τέλος πάντων, να είναι ο εαυτός τους. Έχω καταλάβει ότι ο κόσμος αυτό θέλει. Δηλαδή, πολλές φορές με έχουν σταματήσει έξω ή μου έχουν στείλει μηνύματα και μου έχουν πει «Μου άρεσε γιατί είσαι αυτό που βλέπω, ότι δεν είσαι ψεύτικη, ότι δεν παρουσιάζεις κάτι άλλο». Μ' αρέσει που ο κόσμος μου το λέει αυτό, γιατί έτσι νιώθω κι εγώ, ειδικά στο YouTube τους. Το έχω πει πάρα πολλές φορές ότι αυτή η πλατφόρμα που είναι και το πρώτο μου παιδί σε εισαγωγικά, γιατί είχα το blog, είναι και κάτι το οποίο δεν θα ήθελα να αφήσω, παρόλο που δεν είναι τόσο δυνατό μέσο όσο τα υπόλοιπα, αλλά δεν μπορώ, είναι το παιδάκι μου. Νομίζω ότι το TikTok είναι που εκτοξεύει ή καταστρέφει, και το YouTube είναι κάτι το οποίο χτίζει αργά και σταθερά, αλλά συνήθως διατηρείται. Δηλαδή έχει αυτό. Κοίταξε, αν καλοσκεφτείς ότι είμαι 12 χρόνια σε αυτό, είναι πάρα πολλά. Τα πρώτα χρόνια σίγουρα τα πρώτα μου βίντεο ήταν και κέφαλα. Δηλαδή φαινόταν εδώ το κορμός μου μόνο, γιατί ντρεπόμουν να βγω. Σιγά σιγά πήρα το θάρρος και βγήκα. Αλλά τα πρώτα μου βίντεο πραγματικά ήταν μόνο και μόνο για να περνάω καλά, να ξεφεύγω, να κάνω κάτι δημιουργικό. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό το ότι το τραβάω βίντεο δεν είναι τόσο όσο το να φτιάξω το βίντεο και να μπω σε διαδικασία να φτιάξω και το thumbnail και να ανεβάσω το. Αυτό μου αρέσει πολύ και δεν θέλω να το χάσω. Είναι και μια ψυχοθεραπεία, να ξέρετε, έτσι. Ασχολούμαι. Μα τότε ήταν και νομίζω και με το Vine, ενώ ήταν εκείνη η εποχή που όντως το μικρό γρήγορο content, και ποτέ δεν νομίζω δεν το έβλεπαν κανείς επαγγελματικά, ήταν τελείως αρχάριο το content. Ναι. Αλλά ήταν εκεί που τα μικρά βίντεο γινόντουσαν viral μια μέρα στην άλλη. Αυτό ξεκίνησε με το TikTok στην ουσία περισσότερο, γιατί το Instagram ήταν πιο πολύ με φωτογραφίες. Τώρα έχει αρχίσει με αυτά τα reels και ανεβαίνει λίγο. Γιατί το TikTok τα έχει φάει όλα τα social. Αλλά το YouTube είναι πολύ διαφορετικό. Είναι βίντεο, μπορείς να κάνεις από 1 λεπτό μέχρι όσες ώρες θέλεις. Είναι πολύ διαφορετικό. Ενώ στο TikTok σου δίνει 10 λεπτά. Στο Instagram δεν θυμάμαι, όλο το ξεχνάω. Αλλά το YouTube είναι μια πολύ διαφορετική πλατφόρμα και πιο. Ενώ δεν είναι τόσο άμεση όσο είναι το Instagram, που θα βγάλω μια ιστορία και θα την ανεβάσω εκείνη τη στιγμή, όπως έκανα τώρα, τη λάτε, είμαι εδώ, γιατί στο YouTube να το δούνε ενώ θα έχει λήξει αυτή η μέρα. Αλλά νιώθω ότι είναι πιο άμεσο, γιατί ίσως δείχνω περισσότερα από την καθημερινότητά μου και νιώθω και ο εαυτός μου σε αυτή την κάμερα, σε αυτήν όχι. Περίεργο, αλλά συμβαίνει. Παρόλο που είναι και τα δύο έτσι μέρος του επαγγέλματος, αλλά αυτό είναι το πιο οικείο. Ναι, δεν ξέρω, γιατί ίσως επειδή το δουλεύω και περισσότερα χρόνια. Είναι που δεν σου αρέσουν και τα social media, που να σ' άρεσαν κιόλας και να κάνεις όσες ερωτήσεις. Μ' αρέσει να μιλάω με τους ανθρώπους. Λοιπόν, την επόμενη Παρασκευή θα δεσμευτείς ότι θα έχεις φτιάξει TikTok. Και όχι μόνο θα έχεις φτιάξει TikTok, θα έχεις βάλει και φωτογραφία στο Facebook. Στο TikTok. Μια φωτογραφία στο Facebook. Οι δικοί μου είπαν να μην το κάνω. Ρε φίλε, μια φωτογραφία στο Facebook. Να σε ξέρουμε, να καμαρώνουμε ότι είσαι ο Άρης και ότι σε έχουμε φίλο στο Facebook. Μέχρι εκεί μπορώ να το μετά από αυτή τη συζήτηση. Κοίτα, στο TikTok μπορείς να μάθεις και πολύ ωραία πράγματα. Δηλαδή, κι εγώ έχω ανακαλύψει από συνταγή μέχρι πράγματα τα οποία εκείνο το διάστημα. Γιατί
Δεν ξέρω αν το έχετε συνειδητοποιήσει ότι ο αλγόριθμος είναι απίστευτος. Μπορεί να μιλάς για κάτι πάνω από το κινητό και ξαφνικά να στο πετάξει. Ναι, μεγάλη συζήτηση. Συμβαίνει και δηλαδή, μπορεί να ψάχνω κάτι, να γκουγκλάρω κάτι και ξαφνικά στο TikTok να μου βρεθεί λύση μπροστά μου. Αλλά, παιδιά, και αυτό το ότι έχω τόσες φοβίες από το TikTok και μετά είναι. Δεν ξέρω, είναι λίγο τρομακτικό νομίζω. Πάντως πιστεύω ότι το περιεχόμενο του TikTok το παίρνουν από τα shorts του YouTube που πλέον ανεβάζουν πολλοί TikTokers. Πολλοί το κάνουν αυτό. Κάποιοι βέβαια φτιάχνουν για το TikTok και ανεβάζουν shorts είτε σε reels, ανάλογα. Αλλά ναι, πολλοί το κάνουν αυτό. Δηλαδή έχουν όλες τις πλατφόρμες και αναπαράγουν το ίδιο υλικό. Άρα νομίζω κρατά το καλό κομμάτι. Ναι, εντάξει. Πάντα θα κρατάς τα καλά κομμάτια της ζωής. Υπάρχουν και καλά, δεν το κατηγορώ σαν πλατφόρμα. Υπάρχουν και πολλά καλά. Αλλά δεν ξέρω, δεν μου αρέσει και πολύ αυτή η άνεση του κόσμου να βγάλει το θυμό του και να ξεσπάσει σε κάποιον τον οποίο δεν τον γνωρίζει προσωπικά. Είδε ένα βίντεο του και σου λέει πάμε εδώ, θα ξεσπάσω. Δεν υπάρχει έτσι, γιατί στο YouTube υπάρχει αστυνόμευση, θα πω σε εισαγωγικά. Υπάρχει, μπορείς να κάνεις ένα βίντεο και τα σχόλια του βίντεο λίγο πιο έτσι προσιτά, λίγο να μην ξεφεύγουν. Κοίτα, υπάρχει στο YouTube που την ξέρω πολύ καλά την πλατφόρμα. Μπορείς είτε να μπλοκάρεις τα σχόλια, να μην μπορεί να κάνει κανείς, είτε μπορείς να τα εγκρίνεις πριν ανέβουν, δηλαδή τα διαβάζεις εσύ και μετά τα εγκρίνεις. Είτε μπορείς να βάλεις κάποιες λέξεις κλειδιά που άμα κάποιος χρησιμοποιήσει αυτή τη λέξη να μην δημοσιευτεί το TikTok σχόλιο. Λείπει αυτό. Στο TikTok υπάρχει το να μπλοκάρει σίγουρα, να μην μπορεί κάποιος να σχολιάσει. Τώρα δεν ξέρω αν μπορείς να εγκρίνεις κάποια σχόλια. Νομίζω πως γίνεται, αλλά δεν είμαι και πολύ σίγουρη σε αυτό που σου λέω, γιατί σαν πλατφόρμα δεν την ξέρω πολύ καλά. Κάπου εδώ νομίζω ότι πρέπει να σε αφήσουμε. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα πάντως η συζήτηση. Τελειώνει πολύ. Και ο δικός μας ο χρόνος, ο ραδιοφωνικός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Και ο Άρης δεσμεύθηκε για τα πολύ. Ευχαριστώ και που δεν είχαμε πολιτικές ερωτήσεις, παρακαλώ. Εννοείται. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Sleight of hand and twist of fate. On a bed of nails she makes me wait. And I wait without you. With or without you. With or without you. Through the storm we reach the shore. You gave it all, but I want more. And I'm waiting for you. With or without you. With or without you. I
Λοιπόν, πριν αφήσουμε αυτή την όμορφη εκπομπή και την όμορφη συζήτηση που είχαμε σήμερα, να μας πει η αγαπημένη μας Τόνια πώς πέρασε, που έλειπε την προηγούμενη Παρασκευή, που δεν μας έκανε την τιμή να είναι εδώ πέρα. Παιδιά, πέρασα πάρα πολύ ωραία. Αλλά κάπου πήγε μάλλον πολύ καλύτερα, γιατί τη βλέπω το χαμόγελο έχει φτάσει μέχρι τα αυτιά πίσω. Οπότε... Ναι, έκανα ένα ταξιδάκι εδώ δίπλα, σε μια κοντινή χώρα. Στην Νάπολη πήγα, Ιταλία. Τίποτα, ρε παιδί μου, απλά πετάχτηκε μέχρι την Ιταλία. Για ένα καφεδάκι, ρε παιδί μου. Ναι. Ήταν υπέροχα. Και παιδιά, μπορώ να πω ότι όταν χρειάζεστε χρόνο για σας και έχετε και τη δυνατότητα, είναι πάρα πολύ όμορφο να κάνετε ταξίδια, γιατί ανακαλύπτετε πράγματα που, ας πούμε, δεν έχει η χώρα σας, δεν έχει την κουλτούρα, τα φαγητά. Τι σου έκανε εντύπωση που δεν έχει η Ελλάδα? Τα φαγητά θα πω. Τα παιδιά, πήγα 3 μέρες και έτρωγα ασταμάτητα. Ήτανε όλα υπέροχα. Είναι αυτό το που κατεβαίνεις από το αεροδρόμιο και μυρίζεις στη διαφορετική χώρα. Ναι, και το λέω αλήθεια, είναι υπέροχο αυτό το συναίσθημα. Μάλιστα. Τώρα θα μας κάνεις την τιμή όμως να είσαι και την επόμενη Παρασκευή εδώ πέρα. Βεβαίως. Τώρα δεν σας ξαναφήνω εδώ. Εδώ θέλετε, δεν θέλετε. Ωραία. Έτσι ένα μικρό σχόλιο από τη σημερινή εκπομπή που κάναμε, από τις συζητήσεις όλες, Άρη. Θεωρώ ότι είχαμε πολύ ενδιαφέροντες καλεσμένους και τους τρεις. Είχαμε αποκορύφωμα στο τέλος για ένα θέμα το οποίο εγώ επιμένω δεν είμαι σχετικός, παρόλο που διαφωνεί ο Βασίλης. Θεωρώ ότι είχαμε μια πολύ καλή κουβέντα. Εκτός του συνηθισμένου. Του πολιτικού. Σε έβγαλα από τα νερά σου, Έτσι. Θα σε βγάλω και την άλλη Παρασκευή με μια καλεσμένη πάλι. Αλλά πάλι με τα social media, η οποία είναι ψυχολόγος και λογοθεραπεύτρια, ειδικεύεται στα παιδάκια. Να μας μιλήσει λοιπόν για όλη αυτή την εξέλιξη με τα νέα, την αρνητική εξέλιξη που έχει πάρει ο κόσμος με τα παιδάκια. Θα είμαστε, πιστεύω, μπαίνουμε σε μια καινούργια, τέλος πάντων, ρότα της ζωής μας. Όλο αυτό που συμβαίνει θα μας τα πει για την επόμενη Παρασκευή. Τα όρια νομίζω είναι το πιο σημαντικό πλέον και για τους γονείς, να μάθουν δηλαδή που ξεκινάει και που σταματάει. Ναι, και ειδικά για τους γονείς. Πιστεύω ότι κάπου εδώ φτάσαμε στο τέλος. Τι λες? Νομίζω πως ναι. Ραντεβού την επόμενη Παρασκευή στις 11 με το Μάνο. Φυσικά εδώ πέρα. Μακάρι να έχει αναρρώσει. Η Τριάδα και η Τόνια πάλι μαζί μας. Και να μην πεταχτεί κάπου, να είναι εδώ πέρα, στην Αθήνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα. Καλό Σαββατοκύριακο.